Καλώς ήρθατε λοιπόν και σήμερα στο καφενείο μας. Να πούμε πάλι τα εισαγωγικά, γιατί πάντα έχουμε καινούργια πρόσωπα εδώ. Λοιπόν, το καφενείο Φως σε Δράση είναι ένα φιλοσοφικό καφενείο που έχει ιδρυθεί από τον Γιάννη τον Αυγουστάτο. Έχει το κέντρο του στην Αθήνα και παραρτήματα σε όλη την Ελλάδα και στο εξωτερικό. Ο στόχος είναι να βρισκόμαστε, να ανταλλάσσουμε ιδέες, να συζητάμε, να δρούμε, γιατί ο κύριος στόχος είναι η πράξη και σιγά σιγά θα οργανωθούμε. Κάθε φορά έχουμε καινούργια πρόσωπα στο καφενείο και αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Σιγά σιγά θα γινόμαστε όλο και περισσότερο μια ομάδα και σιγά σιγά θα αποκτούμε και κοινούς σκοπούς. Λοιπόν, ποια δομή έχει το καφενείο? Πρώτα έχουμε έναν εισηγητή, ο οποίος μας βάζει στο θέμα της ημέρας. Στη συνέχεια παίρνουμε όλοι το λόγο, όσοι θέλουμε βέβαια, αλλά καλό θα ήταν οι περισσότεροι, και τοποθετούμαστε πάνω στο θέμα που συζητάμε. Το θέμα μας αυτή τη φορά είναι ένα διπλό ερώτημα. Να έχεις ή να είσαι ή να φαίνεσαι. Λοιπόν, θα κάνει την εισήγηση ο Αθανάσιος Γκουντής. Είναι ένα νέο παιδί, έτσι σε βλέπω εγώ, συγγνώμη. Λοιπόν, γνωριστήκαμε εδώ με τον Αθανάσιο. Είναι από τις Σέρρες και έρχεται να μας πει τις απόψεις του επί του θέματος, να μας παρακινήσει να σκεφτούμε και να τοποθετηθούμε επί του θέματος. Όποιος παίρνει το λόγο στη συνέχεια θα κρατάει αυτό το μικρό μικροφωνάκι, γιατί αυτό έχει την δύναμη, ιδιότητα, να σβήνει ήχους γύρω-γύρω και να κάνει μια καλή εγγραφή στο βίντεο. Γράφουμε το βίντεο, γι' αυτό κοιτάμε έτσι προς τα εκεί, γιατί και κάποιοι άλλοι θέλουν να παρακολουθήσουν τις σκέψεις μας. Άλλωστε το καφενείο είναι γνωστό περισσότερο διαδικτυακά. Πολλοί άνθρωποι παρακολουθούν τις συζητήσεις και μάλιστα όπου βρίσκονται Έλληνες, δηλαδή και εκτός Ελλάδος παρακολουθούν τις συζητήσεις. Οπότε γράφουμε εκεί. Μιλάμε όχι παραπάνω από 5 λεπτά ο καθένας, εκτός από τον εισηγητή μας, ο οποίος έχει περισσότερο χρόνο. Καλά να περάσουμε και σήμερα. Δίνω το λόγο στον Αθανάσιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Χριστίνα. Λοιπόν, ενθουσιάστηκα από την προηγούμενη φορά, είπα να ξαναρθώ και με βρήκε αυτό το κακό σήμερα, να μπορώ εγώ να κάνω την εισήγηση. Λοιπόν, δεν έχω καθορίσει κάτι το οποίο χρειάζεται να πω ακριβώς. Το μόνο που έχω να πω είναι αυτό το οποίο θα βγει μέσα από την ψυχή μου. Έχω απλά κάποιες μικρές σημειώσεις οι οποίες θα με βοηθήσουν να μπορώ να εκφέρω κάποια πράγματα τα οποία βιώνουμε συνολικά όλοι μας. 2 βαθιά ερωτήματα, τα οποία νομίζω είναι σε όλους μας πολύ έντονα και πολύ χαρακτηριστικά. Να έχεις, να είσαι ή να φαίνεσαι. Δεν ακούγεται καλά? Είναι καλύτερα τώρα? Ωραία. Λαμπρά. Όταν το ξανακάνω, πείτε το μου. Λοιπόν, η ερώτηση αυτή έχει να κάνει ως υπαρξιακός καθρέφτης. Από εκεί ξεκινάει μια βάση του είμαι. Δηλώνει την ουσία, την ταυτότητα, την ύπαρξη. Μέσα σε αυτή την έκφραση, το έχω, έτσι, δηλώνει την ιδιοκτησία, την προσωρινότητα και ό,τι έχει να κάνει με το εξωτερικό κομμάτι, με αυτά τα οποία δηλαδή εγώ αντιλαμβάνομαι γύρω μου και αυτά συνυπάρχουν μαζί με μένα. Η γλώσσα καθορίζει τον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε τον εαυτό μας. Πολύ βασικό στοιχείο. Τι είναι αυτό το οποίο θεωρώ ότι είμαι, τι είναι αυτό το οποίο θεωρώ ότι έχω. Λοιπόν, σε αυτή την υποσημείωση, ο Έρικ Φρόμ μας λέει για την αλωτρίωση του σύγχρονου ανθρώπου. Μας μιλάει και μας λέει ότι ο άνθρωπος ταυτίζεται με αυτά που κατέχει.
χρήμα, τίτλους και εικόνα. Χρήμα. Καταλαβαίνουμε όλοι ότι είναι ένα από τα βασικότερα κομμάτια τα οποία δημιουργούν θέμα πολλές φορές και μη θέμα κάποιες άλλες φορές. Εδώ τι είναι, είμαι χρήμα, έχω χρήμα. Τι γίνεται σε αυτή την ερώτηση? Πολύ σημαντική ερώτηση. Ας την κρατήσουμε δηλαδή. Ο τίτλος. Είμαι πανεπιστημιακός, έχω τελειώσει μια σχολή φιλοσοφίας, έχω κάνει ένα ντοκτορά. Είμαι κάτι, δεν είμαι κάτι. Τι είμαι όμως? Πώς καθορίζεται δηλαδή η οπτική στους ανθρώπους και στην ίδια μου την ύπαρξη? Και αυτό καθορίζει μια εικόνα. Αυτή η εικόνα, τι συσχετισμό έχει με μένα στην πραγματικότητα? Στείνω κάτι το οποίο το χρειάζομαι για μένα ή είναι κάτι το οποίο απλά μου δίνεται από τον κόσμο και εγώ συμμετέχω σε αυτό? Έχω χαρά αντί για να είμαι χαρούμενος. Έχω χαρά όμως πραγματικά ή είμαι χαρούμενος? Εξού η απορία, ειδού η απορία. Η εμπειρία γίνεται αντικείμενο. Η λύση του Fromm σε αυτή την περίπτωση είναι η μετάβαση από το έχω στο είμαι. Εδώ όμως είναι τα ερωτήματα λίγο πιο βαθιά και είναι τα προηγούμενα. Τι είμαι ή τι θέλω να είμαι? Η στοική θεώρηση επάνω σε αυτό το κομμάτι λέει ότι η αρετή είναι η βάση, όπως είπαμε και την προηγούμενη φορά, και η αντικειμενικότητα του ανθρώπου μέσω της αρετής για να μπορέσει η αρετή να εξελίξει την ψυχή και η ψυχή να έχει βάση ώστε μέσω των αρετών να μπορεί να υπάρχει σε μία αλληλεπίδραση με όλους τους υπολείπους. Αυτάρκεια και εσωτερική συνέπεια. Το θεμέλιο του είναι αυτάρκεια. Στη σημερινή κοινωνία τι είναι αυτάρκεια? Πώς αυτή μεταφέρεται μέσω σε εμάς από αυτά τα οποία έχουμε ως ερεθίσματα? Είναι η τηλεόραση, το πλυντήριο και το ψυγείο αυτάρκεια? Είναι το να έχω ρεύμα αυτάρκεια? Ή απλά τα έχουμε προκαθορίσει στον εαυτό μας και λέμε ότι τα έχουμε? Αν γυρίσουμε και δούμε σε άλλους ανθρώπους, τα έχουν όλοι? Σημαντικό ερώτημα το να το κάνουμε μέσα μας, για να δούμε την αξία όλων αυτών των οποίων κατέχουμε. Εμένα μου το άφησαν οι γονείς μου, εσάς το ίδιο. Και συνεχίζονται αυτά. Άρα τα έχουμε ξεχάσει τι είναι αυτά τα οποία έχουμε ως ανάγκη και τα έχουμε κάνει στην ουσία απλότητα. Ναι, το έχω και αυτό, το έχω και εκείνο. Εδώ έχει να κάνει ο σοφός. Δεν εξαρτάται από την εικόνα ή από τα υλικά του αγαθά. Έχει να κάνει με αυτό το κομμάτι. Τα υλικά αγαθά τι μου προσφέρουν και μέχρι πού μου προσφέρουν αυτό που μου προσφέρουν. Τι είναι αυτό το οποίο εγώ παίρνω μέσα από τα υλικά αγαθά και τι είναι αυτό το οποίο εγώ μπορώ να έχω ώστε να είμαι καλά. Ο φίλος μας ο Επίκτητος, που τον έχουμε αναφέρει αρκετές φορές, λέει «Καυχήσου για το τι είσαι όταν χάνεις τα πάντα». Στη σημερινή κοινωνία είμαστε έτοιμοι να χάσουμε τα πάντα. Μπορούμε να χάσουμε τα πάντα. Και αν αυτό το οποίο χάνουμε είναι κατοχή μας ή δεν είναι κατοχή μας. Λοιπόν, άλλο βαθύ ερώτημα, το οποίο έρχεται σαν στοχασμός, το φαίνεστε ως παγίδα. Φαίνομαι ωραίος, είμαι ωραίος. Δεν φαίνομαι ωραίος, δεν είμαι ωραίος. Πόσα παιδιά στη σημερινή ηλικία των 11, 17, 23 δημιουργούν προβλήματα στον εαυτό τους? Πόσες γυναίκες και άντρες πλέον, έτσι, χωρίς να ξεχωρίζω, πηγαίνουν να κάνουν επεμβάσεις γιατί νιώθουν άσχημα μέσα από την εικόνα τους? Άρα, τι γίνεται μέσα σε αυτή την αίσθηση? Αφήνω να εννοηθεί σε πολλούς τι? Ότι αυτό το οποίο φαίνεται στην εικόνα των πολλών, πολλές φορές τι είναι? Μιμητισμός. Ο μιμητισμός δεν δημιουργεί πάντα καλά κομμάτια, ποτέ αλήθεια. Ο μιμητισμός απλά είναι μιμητισμός.
Εδώ έχει να κάνει με το φαίνομε, σημαίνει μάσκα, κοινωνικός ρόλος, άγχος και εντύπωση. Αν εγώ αυτή τη στιγμή σας μιλήσω για πολλή ώρα, νομίζω ότι έχω κάνει κάτι. Δεν έχω κάνει κάτι, απλά σας μιλάω. Αν εντυπωσιαστώ το ότι έχω κάνει κάτι γιατί πολύ απλά μιλάω σε κόσμο ή θεωρήσω τον εαυτό μου κάτι, δεν έχω κάνει τίποτα απολύτως. Δεν μπορώ να μπω στον επίκτητο μέσα. Λοιπόν, η φιλοσοφία καλεί τον άνθρωπο σε αυθεντικότητα και αλήθεια. Ποια είναι η αλήθεια της φιλοσοφίας? Να το δούμε σήμερα λίγο αυτό, να το αναλύσουμε. Γιατί μέσα από τα ερωτήματα βγαίνουν και άλλα ερωτήματα. Το να είμαι απαιτεί θάρρος και αυτογνωσία. Τι είπαμε πριν? Έχω κάτι και το χάνω. Αν το χάσω, τι είμαι? Παραδείγματα και ερμηνείες. Είμαι γονέας ή έχω παιδιά? Είμαι γονέας ή έχω παιδιά? Υπαρξιακή σχέση και ιδιοκτησία. Ένα τεράστιο κομμάτι των παλαιών γενεών ως συνήθως, οι περισσότεροι το καταλαβαίνουν που είναι μεγαλύτερης ηλικίας, το οποίο έρχεται σε σύγκρουση με τη σημερινή κοινωνία σε πολλά κομμάτια. Είμαι δηλός ή έχω φόβο? Ο φόβος δεν ορίζει τον άνθρωπο. Δεν μπορεί μέσα από το φόβο να οριστεί κάποιος. Όλοι φοβόμαστε. Δεν γίνεται να μην δεν φοβόμαστε. Αρκεί, όπως είπαμε την προηγούμενη φορά, να είναι στοχαστικός ο φόβος και να μην είναι αυτός ο οποίος θα καθορίζει το άτομο και θα είναι ο φόβος μεγαλύτερος από ότι η ίδια η ψυχή, το ίδιο το άτομο. Είμαι εκπαιδευτικός ή απλώς δουλεύω στην εκπαίδευση? Είναι ο ρόλος. Ποιος είναι ο ρόλος μου όμως εδώ? Θα σας κουράσω ακόμα λίγο γιατί έχω κι άλλα. Θα πάω λίγο στους στοικούς πάλι και θα σας πω ότι η στοική φιλοσοφία αναφέρεται στις αρετές. Το μόνο αληθινό είναι το αγαθό. Η αδιαφορία για τη φήμη και τον πλούτο της εξωτερικής εικόνας. Ο Μάρκος Αβρίλιος λέει να είσαι σαν το βράχο στα κύματα. Ο Επίκτητος μας λέει η εσωτερική ακεραιότητα είναι το παν. Η εσωτερική ακεραιότητα. Να είμαι σταθερός μέσα μου. Μέσα μας όλοι τρέμουμε. Σε πάρα πολλές φορές μέσα στην κατάσταση της ημέρας, της ζωής, των όλων εκφράσεων των οποίων συμβαίνουν να είμαστε κι εμείς μαζί με αυτό το κομμάτι του τρέμουλου και να λέμε τώρα τι θα κάνω, πώς θα το κάνω αυτό. Τώρα μου ήρθε αυτή η αρρώστια ή αυτός ο γνωστός μου, ο φίλος μου, ο συγγενής μου έχει αυτό το κομμάτι. Εκεί τι είμαι πραγματικά, τι φοβάμαι και τι δεν φοβάμαι. Έτσι. Έρχονται σε σύγκρουση αυτά τα δύο με το είμαι. Ο Επίκουρος μας λέει ότι στόχος είναι η ευδαιμονία μέσω της αταραξίας και της λιτής ζωής. Λιτή ζωή, αταραξία, ήρεμα πράγματα. Δεν μπορώ να κάνω κάποια πράγματα, δεν κάνω. Δεν μπορώ να φιλοσοφήσω για πράγματα τα οποία δεν μπορώ, δεν το φιλοσοφώ. Λοιπόν, και το συμπέρασμα είναι ότι η αλήθεια βρίσκεται στο είναι. Έτσι δεν είναι? Το έχω και το φαίνομαι είναι εξαρτώμενα και παροδικά. Το έχω και το φαίνομαι. Αυτή τη στιγμή φαίνομαι ήρεμος, αλλά μέσα μου νιώθω ότι βράζω. Γιατί με κοιτάτε πολλοί άνθρωποι. Είναι πολύ λογικό να συμβαίνει. Το είμαι είναι ριζωμένο στην ύπαρξη, στην ελευθερία και στην αλήθεια. Ποια είναι η δική σας γνώμη? Εγώ ευχαριστώ. Δεν νομίζω να σας κούρασα πολύ. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Ναι, για την εισήγηση.
Μας έβαλες ήδη σε σκέψη. Και είμαστε εδώ για να απαντήσουμε λοιπόν στο ερώτημα τι σκέφτεστε πάνω σε αυτό το δίλημμα. Να έχω ή να είμαι. Να είμαι ή να φαίνομαι. Λοιπόν, έλα Ράνια. Ράνια πρέπει να... Γιατί είπαμε ότι έχουμε και άλλους ανθρώπους εκτός από εμάς. Δεν κατάλαβα που βρισκόμαστε στο βίντεο. Ναι, και μάλιστα με 2 μικρόφωνα. Ωραία. Να ευχαριστήσουμε λοιπόν τον Γρηγόρη. Όχι, Αθανάσιο. Αθανάσιο. Ναι. Για τα ερωτήματα και για την τροφή για σκέψη που μας πρόσφερε. Εγώ 2 πράγματα θα πω, πολύ απλά. Αυτό που έχω συνειδητοποιήσει είναι ότι η πραγματική ζωή είναι όταν είμαι μόνη μου. Όλα τα άλλα είναι ρόλοι, είναι επιθυμίες άλλων, είναι τίτλοι. Όταν είμαι μόνη μου, καταλαβαίνω τότε ποια είμαι πραγματικά. Το είμαι. Όλα τα άλλα λοιπόν είναι το φαίνεστε. Το θέμα είναι, το στοίχημα είναι ο καθένας μας πόσα μπορεί να συμβιβάσει το φαίνεστε με αυτό που είναι στην ουσία του. Γιατί αλλιώς υπάρχουν συγκρούσεις εσωτερικές, οι οποίες κάποια στιγμή θα τις βρούμε όλοι μπροστά μας. Δεν υπάρχει περίπτωση. Οπότε όσο πιο κοντά είμαστε στην ουσία μας, τόσο πιο ήρεμη και πιο γαλήνια ζωή θα ζούμε. Αυτό. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Πράγματι, όταν είμαστε μόνοι μας, μπορούμε να κρύβουμε από τον εαυτό μας την ταυτότητά μας. Εκεί φαίνεται ποιοι είμαστε, αποδεικνύεται ποιοι είμαστε. Και ίσως κάποιες στιγμές δεν αντέχουμε και τον εαυτό μας. Μήπως εκεί μπορούμε να καταλάβουμε κιόλας και αυτό, αν πραγματικά έχουμε βρει την ταυτότητά μας, όταν δηλαδή είμαστε μόνοι μας. Πάρα πολύ ωραίος προβληματισμός. Λοιπόν, έλα Ιωάννα. Η Ιωάννα από εδώ, η Ιωάννα αναγκαστικά. Έλα. Βέβαια, Ιωάννα. Διαβάζεις εσύ το λατινικό, γιατί εγώ το Στα λατινικά είναι. Ναι, διάβασε τη φράση. Ναι. Λοιπόν, esse guam videri. Videri. Esse guam videri. Να είσαι, να προτιμάς να είσαι παρά να φαίνεσαι. Ναι, αυτό είναι λατινικό. Είναι λατινικό. Για πες μας γι' Τώρα, πού αυτό. το συνάντησα εγώ αυτό. Να είσαι από το να φαίνεσαι. Ναι. To be rather than to seem. Όταν ο γιος μου σπούδαζε στη Βοστόνη και διάβαζα εγώ για το πανεπιστήμιο κλπ. Το μότο του πανεπιστημίου ήταν αυτό. Το να είσαι από το να φαίνεσαι. Μου άρεσε πάρα πολύ. Μου άρεσε πάρα πολύ. Το πανεπιστήμιο ήταν σχετικά με το μουσικό πανεπιστήμιο. Να είμαστε αυθεντικοί. Παρακάτω, τώρα το χτύπησα γιατί δεν θυμόμουν το λατινικό, γιατί και αυτοί οι Αμερικάνοι από αυτήν τη φράση τη λατινική. Ese quam videre. Guam videri. Ese quam videri. Λέει, emphasize ότι emphasize the importance of authenticity, της αυθεντικότητας, δηλαδή να είμαστε αυθεντικοί, να είμαστε αληθινοί, να μην καταναλωνόμαστε στο να φαινόμαστε. Η εικόνα η εξωτερική, να μην μας νοιάζει η εικόνα η εξωτερική. Γιατί μία είναι η ζωή και πρέπει να τη ζήσουμε για τους εαυτούς μας και όχι για τους άλλους και το πώς φαινόμαστε στους άλλους. Αυτή η αυθεντικότητα λοιπόν είναι και ουσία. Δυστυχώς στο σύγχρονο κόσμο, αλλά δεν νομίζω και παλαιότερα, αυτό χαρακτηρίζει τους ανθρώπους. Να φαίνονται πλούσιοι, να φαίνονται όμορφοι, ότι έχουν αυτό, ότι έχουν τ' άλλο. Και πέφτουν στα τρυπά. Εμείς δεν θα πέσουμε. Αυτό. Ωραία. Ωραία να γράφει αυτό το τίτλο ένα πανεπιστήμιο. Να μπαίνεις στην είσοδο και να βλέπεις αυτό το πρόταγμα και να σκέφτεσαι. Έτσι, να σκέφτεσαι. Να σε παροτρύνει η εκπαίδευση δηλαδή, να είσαι. Γιατί με προβλημάτισε πάρα πολύ αυτό που είπες, Ράνια. Πράγματι, όταν είσαι μόνος σου, εκεί όλα αποκαλύπτονται. Όταν δεν μπορείς να αντέξεις τον εαυτό σου, γιατί δεν έχεις αποφασίσει ποιος είσαι. Ωραία. Ναι.
Θα μας πεις το όνομά σου. Η Μάγδα. Η Μάγδα. Και τα δύο μικρά. Και τα δύο μικρά. Απλά αυτό που ήθελα να πω εγώ σε σχέση με το είναι και το φαίνεστε, ότι μερικές φορές το φαίνεστε είναι αναγκαίο. Δηλαδή, όταν ζεις με διάφορους ανθρώπους διαφορετικούς, πολλές φορές το μέσα σου είναι διαφορετικό ή ανάλογα με τον άλλο να αλληλεπιδρά το ένα στον άλλο. Και μέσα από τις ανασφάλειες μας βγαίνουν πράγματα τα οποία πολλές φορές δεν μπορούμε να τα ορίσουμε, δεν είναι συνειδητά. Και νομίζω ότι πρέπει να πάρουμε και αυτό υπόψη μας. Και ένα άλλο σε σχέση που ήθελα να πω είναι, πριν που λέγαμε με το είμαι και το φαίνεστε, που όταν είσαι μόνος στο σπίτι, αισθάνεσαι πιο κοντά με τον εαυτό σου και έξω νιώθεις ότι έχεις διάφορες ταυτότητες, πρότυπα, μπαίνεις σε ρόλους. Νομίζω ότι μια υγιή κατάσταση είναι να είμαστε στο μέσα μας, αλλά και στο έξω. Γιατί δεν είμαστε μόνος ο καθένας. Τώρα για το έξω, καλό είναι να έχεις κάποιους δρόμους που θα κινείσαι ή έστω με το μυαλό σου, εκτός από την αυθεντικότητά σου, δηλαδή τη ζεστασιά της ψυχής, πρέπει να έχεις και κάποιους οδηγούς στο μυαλό σου. Κάποιες αξίες, πώς θες να είναι. Αυτά. Μάλιστα. Ωραία. Ευχαριστούμε, Μάγδα. Λοιπόν, ναι, πράγματι, τελικά, μήπως μας είναι απαραίτητο το φαίνεστε, δεν πρέπει να το αφήσουμε στην άκρη εντελώς. Τι συμβαίνει όμως όταν το ταυτίζουμε με το είναι και δεν έχουμε ξεκαθαρίσει στο μυαλό μας ότι άλλο είμαστε και αυτή τη στιγμή ίσως κάτι άλλο θέλουμε να παρουσιάσουμε, τότε δημιουργείται κάτι ή δεν δημιουργείται, δεν ξέρω. Ας μας πει κάποιος τι σκέφτεται πάνω σε αυτά, για να συνεχίσουμε την κουβέντα. Τι λέτε? Ναι, ναι. Θα ήθελες... όχι. Τουλάχιστον να πάρεις το μικρόφωνο. Αυτό. Ναι, θα σου δώσουμε. Ναι. Όχι, αυτό δεν είναι... Μία πρόταση θα πω. Απλά δημιουργούμε μια στρεβλή εικόνα στους άλλους, οπότε και τα αποτελέσματα δεν δημιουργούνται υγιείς σχέσεις. Δηλαδή και οι άλλοι περιμένουν κάτι αντίστοιχο από την εικόνα που παρουσιάζουν. Μετά κάποια στιγμή θα αποκαλυφθεί όταν θα προχωρήσει η σχέση και δημιουργούνται προβλήματα. Μπράβο, ναι. Πόσο μπορούμε να κρυφτούμε. Έχετε ακούσει αυτό που λένε ότι όταν γνωρίζεις κάποιον και τον ερωτεύεσαι να περιμένεις γύρω στους 6 μήνες πριν το παντρευτείς. Γιατί λέει μέσα στους 6 μήνες δεν μπορεί, θα φανερωθεί. Λίγο είναι 6 μήνες. Ναι. Οπότε πόσο θα κρυβόμαστε. Μου έκανε εντύπωση αυτές τις μέρες μια ανάρτηση στο διαδίκτυο. Ανάγκασαν μία κοπέλα, ήταν ασιατικής καταγωγής, να ξεβαφτεί, γιατί σε κάποια αεροδρόμια, ίσως κάποιοι να τα έχετε συναντήσει, δίνεις το διαβατήριό σου σε ένα μηχάνημα και βάζεις και το πρόσωπό σου μπροστά και σε σκανάρουνε. Και αυτή είχε τόσο πολύ μακιγιαριστεί που δεν τέριαζε το διαβατήριο με την ίδια. Οπότε αναγκάστηκε να ξεβαφτεί εκεί μπροστά για να μπορέσει να περάσει και να πάει το ταξίδι της. Και πολλά αγόρια ακούω έτσι τελευταία που λένε να έρθεις άβαφη γιατί να ξέρω ποια είσαι. Τι λέτε? Για άλλο λόγο το λένε. Καλό. Λοιπόν, ναι, εδώ. Όχι, να μην το πείτε αυτό, κάτι άλλο να μας πείτε. Έλα, Ελένη, ναι. Κάτι άλλο. Ναι. Εγώ έχω ακούσει όμως για άλλο λόγο, γι' αυτό ότι θέλουν... και αυτό εννοείται. Εντάξει. Λοιπόν. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ είμαι η Ελένη και είμαι και φαίνεστε. Και είμαι και φαίνομαι. Είμαι και φαίνομαι, ναι. Εγώ θα κάνω μια άλλη ερώτηση. Τι μας απαγορεύει να είμαστε αληθινοί?
Γιατί να μην είμαστε αληθινοί? Πώς έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο να μην είμαστε αληθινοί? Μας το απαγορεύει κάποιος? Δεν νομίζω. Εγώ, από την εμπειρία μου μέχρι τώρα στη ζωή, λέω ότι έχουν γίνει καταγραφές από την παιδική μας ηλικία. Ζήσαμε σαν παιδιά με το να μας στέλνουν τα καλά παιδιά, να μας βάλουν κάποιες ταμπέλες, να μας στέλνουν αργότερα να είμαστε καλοί χριστιανοί από τη θρησκεία, να μας στέλνουν να είμαστε καλοί εργατικοί άνθρωποι στη δουλειά, να μας στέλνουν να είμαστε καλοί σύζυγοι. Και όλα αυτά τα κάνουμε πάντα για τους άλλους. Να είμαστε για τους άλλους. Για τον εαυτό μας τι είμαστε? Δεν θα έπρεπε να είμαστε κάτι για τον εαυτό μας? Εκεί είναι η αλήθεια μας. Είναι βαθιά μέσα μας η αλήθεια. Και αν μπορέσουμε ο καθένας με τον τρόπο του να ξεφύγουμε από όλο αυτό, να το αντιληφθούμε, γιατί δεν το αντιλαμβανόμαστε, μας παρασέρνει η συνήθεια και να κάνουμε πράγματα πιο συνειδητά. Θα βρούμε την αλήθεια μέσα μας, θα ελευθερωθούμε, θα αισθανθούμε πολύ χαρούμενοι. Εγώ το έχω καταφέρει ως ένα σημείο και είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Το πρωί συνάντησα μία κοπέλα, γύρισε από τη Λαϊκή και μου λέει «Μήπως μπορείτε να μου πείτε πού κοντά είναι η Λαϊκή σήμερα?» Και κάθισα, της εξήγησα και μου λέει «Σε ευχαριστώ πάρα πολύ», λέει, «δεν το κάνουν όλοι αυτό». Και της λέω «Δεν με ενδιαφέρει τι κάνουν οι άλλοι, εγώ τι κάνω». Και μου λέει «Πώς το λες αυτό, μπράβο σου». Ναι, δηλαδή, λέω «Γιατί να μην το πω». Εγώ το αισθάνομαι και το λέω. Και τη χαιρέτησα και την είπα «Σε φιλώ» και αυτά. Μου λέει «Μπράβο», λέει. Λέω «Δεν χρειάζεται να μου πεις μπράβο». Να είμαστε αυθεντικοί. Εκεί είναι η αλήθεια. Να μην κρυβόμαστε από τον εαυτό μας. Εγώ εκεί το αποδίδω. Αυτά. Πολύ ωραία, Ελένη. Γιατί όταν κρυβόμαστε από τον εαυτό μας, τότε χρειαζόμαστε ίσως και κάποια βοήθεια μετά. Γιατί θα έρθουμε στο ερώτημα ποιοι είμαστε πραγματικά. Γιατί δεν μας ικανοποιεί τελικά να είμαστε αυτοί που θέλουν οι άλλοι. Δεν υπάρχει περίπτωση να είμαστε ικανοποιημένοι. Πρέπει να βρούμε ποιοι θέλουμε να είμαστε. Να. Τι λέτε? Χρήστο, δεν θα μας πεις κάτι σήμερα? Έκανα από πάνω την πρώτη ώρα. Έλα. Αλλά τέλος το βλέπω. Ναι, βες, ναι. Να καθίσω γιατί έχω τρακ. Γεια σας σε όλους. Χαίρομαι που σας βλέπω, φίλους και γνωστούς. Δεν άκουσα την εισήγηση, φαντάζομαι θα ήταν καλή. Η Χριστίνα συμπληρώνει ακόμη καλύτερα. Αλλά να ξέρετε ότι γράφει πολύ καλά. Δεν μας είπε τίποτα για το βιβλίο του, στο καινούριο. Ναι, το πήρες? Το πήρα, θα το υπογράψεις. Να ξέρετε. Ναι. Ωραία τα λέμε εδώ. Λίγο αιρετικές απόψεις έχω εγώ. Δηλαδή, εγώ θέλω και να είμαι και να φαίνομαι και να έχω απ' όλα. Αν είναι σε αρμονία, καλώς. Αν δεν είναι, πάλι καλώς. Δεν θα μας βαθμολογήσει κανένας. Κάντε αυτό που σας ευχαριστεί. Τα νέα δεν είναι καλά, όσο πρόκειται για την αλήθεια. Είναι υποκειμενική, εντελώς, και εφήμερη. Δηλαδή, η σημερινή αλήθεια, αύριο που θα επανεξετάσω, και καλό είναι αυτό να επανεξετάζω, δεν θα είναι τίποτα.
θα είναι κάτι άλλο, κάποια άλλη αλήθεια. Δεν ξέρω ποιος το εφήβρε αυτό, να ψάχνουμε την αλήθεια και να βασανιζόμαστε. Θα είναι όμως πάλι αλήθεια. Έτσι το ονομάζουμε. Θα είναι ζωή πάνω απ' όλα. Θα είναι ζωή. Κάτι άλλο είπε η Χριστίνα τώρα, τι είπες και τελευταία. Ήθελα πάλι έτσι να φανώ ερετικός, αλλά ξεχνάω. Εσύ είπες κάτι σπουδαίο για την αρμονία ανάμεσα σε αυτά τα τρία. Πώς τη φαντάζεσαι την αρμονία? Ποιο να είναι πιο ισχυρό, ας πούμε? Και αυτό είναι εντελώς υποκειμενικό, το ποια είναι η αρμονία για τον καθένα. Σήμερα αισθάνομαι πιο γιωμένος, θέλω να γλεντήσω, να χορέψω, δεν πειράζει, και να πω και ψέματα. Και ας πω και στον εαυτό μου, αν διευκολύνομαι σήμερα να περάσω, το σήμερα είναι το τώρα, αυτές τις μέρες, αυτή την εποχή. Αν με διευκολύνει αυτό, να το κάνω, αλλά να το κάνω χωρίς ενοχές. Και αν αύριο περάσω μια πνευματική κατάσταση, και αυτό να το κάνω, και χωρίς να με πειράζει αν χθες ήμουν στα μπουζούκια και αύριο ακούω μάλαμα, ξέρω εγώ, ή οτιδήποτε. Μπετόβεν. Ναι. Αυτό είναι, θα επανέλθω. Επανέλθουμε. Γιατί είναι πολύ σημαντικό να σκεφτούμε αυτή την ισορροπία. Γιατί πραγματικά δεν αρνούμαστε το έχω. Τι κάνει? Ναι, έλα εδώ. Δεν μπορούμε να αρνηθούμε το έχω, γιατί τότε μπορεί να παραβιάζουμε και το είναι. Και δεν μπορούμε να αρνηθούμε και το φαίνομαι. Έτσι. Αλλά για να δούμε αυτή την αρμονία, πώς επιτυγχάνεται. Τι θα μας πεις? Ναι. Για σκεπτισμό τώρα. Ναι. Έλα Ιωάννα. Έλα εδώ. Εντάξει, θα το πω και από εδώ. Εγώ πιστεύω... Λέω... Ο Σαμακάς είπε ότι η αλήθεια λέει όπως ταιριάζει στον καθένα. Και αυτό πρέπει να κρατάω. Εγώ δεν συμφωνώ. Είμαι λίγο επικούρια. Δηλαδή, η αλήθεια είναι μία. Δεν είναι ούτε σχετική, δηλαδή ότι όπως ταιριάζει στον καθένα, ούτε σκεπτική, ούτε αμφισβητείται. Η αλήθεια είναι μία. Τώρα το πώς θέλει ο καθένας να είναι μέσα στη ζωή του, ανάλογα με τις φάσεις που περνάει, αν τα βρίσκει με τον εαυτό του και έχει εσωτερική ισορροπία, καλώς. Θα έχει όμως. Θα έχει αν δεν είναι αυθεντικός, αν δεν είναι ο εαυτός του. Και ότι σε όποια δυναμία βρεθεί στη ζωή του, υποκύψει. Και τότε έρχονται οι στοικοί. Και σου λέει όχι. Ό,τι εξαρτάται από σένα, τα εφημίν, εμείς θα τα καθορίζουμε. Και θα αντιμετωπίζουμε την καθημερινότητά μας. Όχι χήμα στο κείμενο. Έτσι το βλέπω εγώ. Δηλαδή η ενδυνάμωση εσωτερική μέσα από αυτές τις αρχές της φιλοσοφίας, είτε είναι στοική, είτε είναι επικούρια, είτε είναι του Αριστοτέλη, αυτές θα μας ενδυναμώσουν για να είμαστε πιο ανθεκτικοί στις προκλήσεις της καθημερινότητας. Αυτό, εκείνο το σχετικό, το σχετικισμό που είπες, εκείνο μ' άναψε και λέω όχι. Δεν είναι μία, είναι και είναι γυμνή αλήθεια. Και ξέρετε γιατί είναι γυμνή? Γιατί το ψέμα της πήρε τα ρούχα. Και όταν βγήκε από το πηγάδι δεν τα βρήκε. Και τρέχει καημένη γυμνή και την κοροϊδεύουν κιόλας. Ωραία. Έλα, Απόστολη. Ναι. Ήταν πολύ σχετικιστής. Η αλήθεια είναι μία. Και όσο κι αν προσπαθούν να παραπλανήσουν τους ανθρώπους ότι υπάρχουν πολλές αλήθειες, αυτό είναι ένα μεγάλο λάθος. Και πάντα η φιλοσοφία προσπαθεί να δώσει λύσεις στα προβλήματα, όχι λύσεις, απαντήσεις διάφορες, αλλά όλοι την παραδέχονται
ότι την αλήθεια κάνουμε αγώνα για να την βρούμε και να την επιβάλλουμε, όχι, αλλά το θέμα είναι να συνειδητοποιήσουμε ότι το ψέμα είναι ό,τι χειρότερο και μπορεί να οδηγήσει σε πολύ δυσάρεστες καταστάσεις, ενώ η αλήθεια είναι το φως. Και το φως όλοι το αναζητούμε και όχι το σκοτάδι που αντιπροσωπεύει το ψέμα. Ευχαριστούμε. Πολύ ερεθιστικά αυτά που ακούστηκαν τελευταία, γι' αυτό... Γι' αυτό και τα δύο, Λοιπόν, εγώ θα συμφωνήσω περίπου με όλους, αλλά... Έλατε, πώς το κάνεις. Αλλά, ναι, κοιτάξτε. Αυτά που περιγράφουμε σαν δίπολα, σαν συγκρουσιακά δίπολα, δηλαδή είναι ή φαίνεστε, είναι ή έχει, έτσι, είμαι ή έχω κτλ. Ασφαλώς και δεν είναι απόλυτα. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, επειδή υπάρχει μια άλλη γλώσσα πέρα από τη γλώσσα που μιλάμε, η γλώσσα των ρούχων, φαίνεστε, έτσι. Αν λοιπόν ένα παιδί ντυθεί απρεπώς, ας πούμε, και κυκλοφορήσει μέσα στην πόλη, αυτό δημιουργεί πρόβλημα. Δηλαδή, πρόβλημα στο ίδιο πρώτα δημιουργεί. Δηλαδή, το φαίνεστε κάτι λέει για μας. Πρέπει επομένως να συνεκτιμούμε αυτό το μήνυμα που στέλνουμε με τον τρόπο που ντυνόμαστε. Δεν είναι δηλαδή κάτι εντελώς ξένο από το είναι, το φαίνεστε. Εάν είμαστε συνεπείς με αυτά που πιστεύουμε πως πρέπει να είμαστε, λαμβάνουμε υπόψη το τι θέλουμε να είμαστε και φερόμαστε, ντυνόμαστε έτσι όπως εκφραζόμαστε. Άρα για μένα το πρόβλημα είναι θέμα, θα βάλω έναν άλλο όρο, αντί για τον όρο αλήθεια, που πράγματι είναι προβληματικός ο όρος αλήθεια, θα βάλω τον όρο συνέπεια. Να είμαι δηλαδή σε μια συνέπεια με αυτά που πιστεύω, με αυτά που θέλω, με αυτά που εκφράζω, ώστε να μην έχω και προβλήματα όταν μένω μόνος με τον εαυτό μου. Να ξέρω δηλαδή ότι είμαι συντονισμένος. Είναι δηλαδή θέμα συνέπειας. Και για το έχω κάτι παραπλήσιο θα πω. Δεν πειράζει να έχεις. Το θέμα είναι να μην προβάλλεις αυτό που έχεις. Καλύτερα να μην προβάλλεσαι μέσα από αυτό που έχεις, αλλά μέσα από αυτό που πραγματικά είσαι. Αυτή είναι, κατά τη γνώμη μου, ας πούμε, η επιδίωξη ενός ανθρώπου. Τώρα, υπάρχει και κάτι άλλο προβληματικό στην έννοια του εαυτού. Πρέπει να είμαι ο εαυτός μου, λέμε και τα λοιπά. Ο εαυτός μου δεν είναι κάτι σταθερό και αμετάβλητο. Δεν ήμασταν έτσι όπως γεννηθήκαμε σήμερα, ούτε θα είμαστε αύριο. Είμαστε σε μια διαρκή ροή. Αλλάζουμε. Άρα λοιπόν είναι θέμα πάλι συνειδητής κατεύθυνσης της ζωής μας. Εγώ διαμορφώνω τον εαυτό μου και το διαμορφώνω με επιλογές που κάνω. Και καθώς στο δρόμο πορεύομαι, φτιάχνομαι. Και πρέπει αυτό που κάθε τόσο είμαι και κάθε τόσο αλλάζω να έχει μία συνέπεια και σε σχέση με την ζωή μου, την καθημερινότητά μου, τα λόγια μου, την εμφάνισή μου, όλα μέσα δηλαδή. Λίγο θόλωσα τα νερά ανάμεσα στις τρεις έννοιες, αλλά νομίζω ότι εντάξει. Ευχαριστούμε. Εγώ προβληματίζομαι τώρα και θέλω κι εγώ να πω κάτι. Τι συμβαίνει όμως όταν έχω στρέψει την προσοχή μου στο έχω και στο φαίνομαι και έχω ξεχάσει το είμαι. Εκεί είναι νομίζω το πρόβλημα. Και τι σημαίνει όταν έχω διαπαιδαγωγηθεί από παιδί περισσότερο να έχω και να φαίνομαι και όχι να είμαι και να μην έχω καταλάβει τη διαφορά ανάμεσα στα δύο. Θα φέρω ένα παράδειγμα. Ξεκινάς τη ζωή και ας μιλάω στον εαυτό μου και σου λένε να φτιάξεις μια οικογένεια, να έχεις ένα επάγγελμα, να προσέχεις τη σχέση σου με τους φίλους σου, τη σχέση σου με τους γονείς σου κτλ. Και ουσιαστικά δεν έχεις καμία βοήθεια στο να σου πούνε κάποιοι ότι πρέπει να είσαι ένας άνθρωπος. Όχι να έχεις φίλους, όχι να έχεις χρήματα, όχι να έχεις δουλειά. Περισσότερο αυτό ακούγεται. Και ακούγεται και από τις οικογένειες
και ακούγεται και από τα μέσα μαζικής διαφήμισης, γιατί ενημέρωσης δεν είναι. Το διαδίκτυο κτλ. Πώς να φαίνεσαι, τι να έχεις, ποιος να είσαι. Να είσαι αυτός που έχει, αυτός που φαίνεται, αλλά όχι όμως ποιος να είσαι. Εμένα προσωπικά δεν μου δίδαξε κανένας να είμαι ανθεκτικός άνθρωπος. Να αντέχω την κατακραυγή των αλωνών, να αντέχω την απόρριψη. Να είμαι ένας άνθρωπος δυνατός που να στηρίζομαι στα πόδια μου. Αυτό δεν μου το δίδαξε κανένας. Και χρειάζεται για κάποια στιγμή όλα αυτά που είχα να καταρρεύσουν. Εγώ που στηριζόμουν, ας πούμε, στην οικογένεια που θα έφτιαχνα. Και άμα την χάσω την οικογένεια, ποιος είμαι. Πολύ ωραία αυτή η φράση που βρήκες, Αθανάση, από τον Επίκτο που λέει, την κράτησα εδώ πέρα, καυχήσου για το ποιος είσαι όταν τα χάσεις όλα. Καυχήσου τότε, δηλαδή σε αυτό στηριζόμαστε πραγματικά. Στο ποιοι είμαστε. Γιατί όλα τα άλλα έρχονται και παρέρχονται. Και δεν το συνειδητοποιούμε όταν είμαστε παιδιά. Μια φορά έκανα μια ομιλία για την φιλία. Και ξεκίνησα την ομιλία με ένα παιδικό τραγούδι που το διδάσκονται στο νηπιαγωγείο. Έτσι ένα ωραίο ενθουσιώδες τραγούδι, είμαστε φίλοι, είμαστε αδέρφια, όλα τα παιδιά τραγουδάνε αυτό. Ναι, αλλά όταν είσαι δάσκαλος, όταν είσαι εκπαιδευτικός, το δράμα των παιδιών είναι η φιλία. Γιατί οι φίλοι όλο τους προδίδουνε. Δεν έχουν μάθει τα παιδιά να αγαπάνε τον εαυτό τους, να στηρίζονται στα πόδια τους και να δίνουν την αγάπη τους στους άλλους όταν χρειάζεται, να φτιάχνουν σχέσεις, αλλά όχι σχέσεις εξάρτησης, όταν σε χάσω δεν είμαι τίποτε. Τις προάλλες, θα το έχετε ακούσει πάλι και αυτό, πολλά ακούω φαίνεται εγώ στις ίδιες. Λοιπόν, που έπεσε μία αλεξιπτωτίστρια, γιατί χώρισε. Έπεσε από το αεροπλάνο χωρίς αλεξίπτωτο. Εδώ, την προηγούμενη εβδομάδα. Γιατί χώρισε. Αυτή είχε έναν σύντροφο. Και τώρα δεν είχε. Και άρα δεν ήταν σύζυγος. Όχι λοιπόν, εγώ απαντώ στα ερωτήματα αυτά ως εξής. Λοιπόν, είμαι ευκατάστατος ή έχω χρήματα. Έχω χρήματα. Είμαι γαλήνιος ή είμαι γαλήνιος. Είμαι άρρωστος ή έχω μια αρρώστια. Έχω μια αρρώστια, γιατί δεν είμαι άρρωστος σταθερά. Έτσι, το είμαι έχει σταθερότητα, έχει ταυτότητα, δεν αλλάζει στο χρόνο, στον τόπο, στο ρόλο. Έτσι, είμαι αυτός που είμαι, στα παιδιά μου, στη δουλειά μου, είμαι. Έτσι, είμαι αυτός που είμαι, το έχω αποφασίσει ποιος θα είμαι, εκτός αν είμαι τόσο ασυνείδητος, οπότε όταν θα βρεθώ μόνος μου, δεν θα ξέρω ποιος είμαι. Έτσι, όταν θα με αφήσουν αυτούς που έχω ή αυτά που κάνω, έτσι, πόσοι διάσημοι χρειάζεται να παίρνουν βοήθεια από φάρμακα γιατί νομίζουν ότι είναι κάποιοι, ενώ δεν είναι αυτό, έτσι, ταυτίζονται με το ρόλο. Πρέπει να βρούμε ποιοι θέλουμε να είμαστε, γιατί αλλιώς κινδυνεύουμε. Λοιπόν, είμαι γονέας ή έχω παιδιά. Έχω παιδιά, έτσι. Μπορεί να νιώθω γονέας και κάνω σωστά το ρόλο μου, αλλά και εκπαιδευτικός που είμαι, το ίδιο είμαι ο ίδιος χαρακτήρας και στο σπίτι και στο σχολείο. Αν μπορώ και παίζω δίπορτο, δεν ξέρω ποιος είμαι, έχω διχασμό προσωπικότητας. Αν μπορώ στο σπίτι μου να αγαπάω τα παιδιά μου, θυμάστε κάτι ταινίες που βλέπουμε με Γερμανούς στα στρατόπεδα συγκέντρωσης, να σκοτώνουν παιδιά και να πηγαίνουν στο σπίτι τους να αγκαλιάζουν τα παιδιά τους. Ποιοι είναι αυτοί. Έτσι. Άλλο το είμαι, άλλο το έχω, άλλο ο ρόλος και άλλο ποιος είμαι. Πρέπει να είμαι σταθερά πίσω από όλους τους ρόλους εγώ. Αλλιώς αρρωσταίνω. Είμαι άρρωστος, είμαι τρελός. Λοιπόν, πώς περνάμε όμως από το έχω στο είμαι. Περνάμε πρώτα με πόνο. Πονάμε. Κάποια στιγμή έρχεται και πονάμε και λέμε «Μα αυτά που έχω δεν είμαι». Τελικά πονάμε και αρχίζουμε και σκεφτόμαστε ποιοι είμαστε και πού μπορούμε να στηριχτούμε. Το πιο σταθερό στήριγμα είναι το να επιλέξουμε ποιοι θέλουμε να είμαστε.
και να έχουμε όραμα αυτό. Ποιοι θέλουμε να είμαστε και να έχουμε όραμα μπροστά μας. Οπότε αυτό θα μας δίνει, θα φουσκώνει τα πανιά και εμείς θα ζούμε με αυτό το όραμα. Αυτοί θέλουμε να είμαστε. Και αν δεν αρέσουμε στους άλλους, δεν μπορούμε να εκχωρούμε τον εαυτό μας. Λοιπόν, αυτό για το έχω και το είμαι και συγκρατιέμαι λίγο για το φαίνεστε, γιατί σας έχω ένα ποίημα εδώ. Λοιπόν, και θέλω και κάποιους άλλους να τοποθετηθούν. Τι λέτε? Θέλει κάποιος άλλος να μας πει για το έχω και το είμαι? Έλα, Μαγδά. Και τα δύο. Ωραία. Εγώ θα ήθελα να σας πω ένα, για μένα βέβαια, ένα διαμαντάκι που ανακάλυψα τελευταία. Βέβαια από έναν πολύ παλιό ψυχαναλυτή, το Jung. Το διαμαντάκι που ανακάλυψα, που ίσως πολλοί από εσάς θα έχετε ανακαλύψει, είναι στη σχέση ότι αυτός ισχυρίζεται ότι στη ζωή πρέπει να είμαστε ολόκληροι. Και θεωρεί ότι πολλά καταπιεσμένα πράγματα, τραύματα και όλα αυτά, ίσως αυτά είναι υπεύθυνα για τις άσχημες συμπεριφορές των ανθρώπων. Γιατί δεν δέχονται τη σκιά τους. Αυτά, και ο τρόπος που λέει που να δεχθείς τη σκιά σου είναι να τα αγκαλιάσεις αυτά και να δεις τι γίνεται από πίσω. Ποιο τραύμα κουβαλάς και σε βγάζει σε χι συμπεριφορές, οι οποίες νιώθεις ότι μπορεί να μην σε αντιπροσωπεύουν κάποια στιγμή, μπορεί να είναι άσχημες, μπορεί να το μετανιώσεις μετά, αλλά ο δρόμος είναι αυτό, δηλαδή στο μέσα σου και αγκαλιάζεις αυτό το πράγμα. Και ένα τέτοιο που δίνει, τέλος πάντων στο βιντεάκι που είδα, είναι κάθε μέρα να κάνεις 2-3 λεπτά αναπνοή και αυτό σε φέρνει με το όλο σου το είναι. Αυτό. Ευχαριστώ. Ναι, βεβαίως Μάγδα, η άσκηση, έτσι, όταν πλέον συνειδητοποιείς ότι πρέπει να βρεις ποιος είσαι, εκεί πρέπει να αρχίσεις και να ασκείσαι για το πώς τελικά θα καταφέρεις να ταυτιστείς με αυτό που θέλεις να είσαι. Να. Ορίστε λοιπόν. Τι λέτε? Εμίλη, θες να μας πεις κάτι? Να. Τα απλά θέλουμε κι εμείς. Ένα. Ας ακούσουμε όμως. Και πολύ σύντομο. Ζεις τη ζωή μόνον όταν είσαι ο εαυτός σου. Όταν πεθάνεις και δεν έχεις υπάρξει ο εαυτός σου, δεν έχεις ζήσει τη ζωή σου. Τόσο απλά. Μπράβο, ένα χειροκρότημα. Πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν ζήσει αυτό το δράμα, να ζουν σε ρόλους, σε σχέσεις που δεν θέλουν, δεν τους αρέσει, να φτάνουν στο τέλος και να λένε δεν έζησα. Διδάσκαμε στο σχολείο την Ελένη του Ρίτσου. Την Ελένη, λεγόταν, πώς το λέω, όχι Ελένη. Δεν το ακούω. Η Ελένη. Όχι την Ελένη του Ρίτσου. Ποιο ήτανε? Τη σονάτα του Σελινόφωτος. Σας ευχαριστώ. Εκεί, κάθε φορά που το διάβαζα στα παιδιά, τρίτη ηλικίου τώρα, τι να τα πεις σε αυτά τα παιδιά, τρίτη ηλικίου αυτά δεν μπορούσαν να καταλάβουν. Γιατί χρειάζεται να ζήσεις ένα κομμάτι της ζωής γενναιόδωρο, μεγάλο κομμάτι, για να καταλάβεις, να προβληματιστείς αν αυτή η ζωή που έχεις ζήσει ως τώρα είναι αυτή η ζωή που θα ήθελες να ζεις. Εκεί η ηρωίδα είχε φτάσει στα γεράματα και είχε διαπιστώσει ότι δεν έζησε. Και μετά δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Προσπαθούσε να κάνει κάτι γιατί είχε διαπιστώσει ότι δεν έζησε. Αλλά τελικά αναγκάστηκε στο τέλος του ποίηματος, γιατί είναι
εκτενέστατο το ποίημα, να υποχωρήσει και να παραμείνει στην αρχική της επιλογή στο «δεν έχω ζήσει». Δεν έχω ζήσει. Γι' αυτό λοιπόν πολλοί άνθρωποι υποφέρουν γιατί δεν έχουν βρει την ταυτότητά τους. Έτσι. Λοιπόν, ευχαριστούμε Εμίλη, ήταν πάρα πολύ σπουδαίο αυτό. Ποιος άλλος θέλει να προσθέσει κάτι? Ναι, θα συμπληρώσεις. Ναι. Όταν δεν έχουμε βρει την ταυτότητα, σημαίνει ότι δεν έχουμε αυτογνωσία. Γιατί έχουμε και αδυναμίες. Δεν μπορούμε δηλαδή να στηριχτούμε μόνο στον εαυτό μας. Πρέπει να βρούμε και τα λάθη και τις αδυναμίες και να τις περιορίσουμε, αν όχι να τις εξαλείψουμε τις αδυναμίες. Και να μην ρίχνουμε τα βάρη όλα στους άλλους, ότι οι άλλοι μας κάνουν τη ζωή δύσκολη. Μήπως και ο εαυτός μας φταίει. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ευχαριστούμε Στέλλα. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Γιατί όταν γινόμαστε 18 ενηλικιωνόμαστε. Ο εγκέφαλος πλέον έχει ολοκληρωθεί. Άρα από εκεί και πέρα δεν φταίνε οι άλλοι. Μέχρι τα 18, ναι, φταίνε οι γονείς. Δύσκολα βγαίνει κανείς από τη συνήθεια. Η συνήθεια είναι πολύ δύσκολο να την αλλάξεις. Έτσι. Αλλά όμως πάντα έχεις εσύ το επάνω χέρι. Γιατί η συνήθεια έχει μια μεγάλη, θα έλεγα, αγκαλιά. Ακόμη και ο πρωινός καφές που δεν παραλείπουμε να τον πιούμε, ακόμη και κάποιες έτσι συνήθειες που ο καθένας μας έχει που δεν είναι τόσο, ας πούμε, σπουδαίες να τις αναφέρω, αλλά ωστόσο όλες αυτές οι συνήθειες μερικές φορές μας δίνουν μια ζεστασιά και δυσκολευόμαστε να απαλλαγούμε από αυτές. Αλλά πρέπει να βρούμε τον εαυτό μας. Για να ζήσουμε, να πούμε στο τέλος ότι φεύγουμε ικανοποιημένοι. Φεύγουμε εμείς που είμαστε αυτοί που θέλουμε να είμαστε. Αναφέραμε προηγουμένως λιγάκι τους στοικούς, τους επικούριους κτλ. Και την λέξη αυτογνωσία μας είπε η Στέλλα. Πράγματι, οι αρχαίοι είχαν δώσει μεγάλη βάση στην αυτογνωσία. Ποιος είσαι, ποιος είσαι. Αλλά εμείς έχουμε αφήσει την αρχαία φιλοσοφία. Πολλοί επηρεαζόμαστε από όλο αυτό που λέγεται διαφήμιση, προβολή προτύπων και δεν έχουμε... και εκεί μας λένε ποιοι να είμαστε. Και εκεί μας λένε ποιοι να είμαστε. Και εκείνοι δίνουν απαντήσεις. Και στο τέλος θέλουμε να είμαστε κάτι από αυτό που μας λένε εκείνοι. Αλλά αυτές οι ταυτότητες που μας δίνουν μέσα από τα μέσα, ας το πω έτσι, αυτές οι ταυτότητες πρέπει να καταλάβουμε ότι έχουν κάτι το εμπορικό, κάτι για να μας εκμεταλλευτούν. Δηλαδή, αν πρέπει να αγοράσουμε πολλά καλλυντικά, αν πρέπει να αγοράσουμε πολύ λαμπερά ρούχα και όλα αυτά, άλλο από το να θέλω να ντυθώ, να είμαι όμορφος, να είμαι καθαρός, να εκφράζομαι, ας πούμε, σαν άνθρωπος, επειδή φοράω αυτά που μου αρέσουν κτλ. Και άλλο να φοράω αυτά που είναι της εποχής, επειδή αυτά είναι της εποχής και αν δεν τα φοράω δεν πατάω στα πόδια μου. Συγγνώμη που αναφέρομαι πολύ συχνά στα παιδιά, αλλά έχω κυρίως τέτοιες εμπειρίες. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, ας πούμε, για ένα έφηβο να μην φοράει τα ρούχα που φοράνε οι συμμαθητές του ή να μην φοράει παπούτσια που είναι επώνυμα. Όλα αυτά δείχνουν ότι δεν επιλέγει πραγματικά, αλλά θέλει να είναι ένας από όλους για να νιώθει σιγουριά, να έχει αποδοχή. Όταν φτάνουμε λοιπόν σε μια ηλικία που ενηλικιωνόμαστε, πρέπει, όπως είπε και η Στέλλα, να αναλάβουμε την ευθύνη του εαυτού μας και να είμαστε αυτοί που πραγματικά εγκρίνουμε. Όσο για τους αρχαίους, αυτοί τολμούσαν να πούνε, παρακαλώ, πάρτε το στο πιάτο, το πρότυπο, το οποίο θα σας σώσει. Έτσι. Και δίνουν το πρότυπο, γιατί είχαν καταλάβει ποιο είναι το πρότυπο που σώζει τον άνθρωπο. Έτσι. Αναφέρθηκε ήδη η λέξη αρετή, αλλά σήμερα είναι λίγο συκοφαντημένη, όπως είπαμε. Αρετή είναι η τελειότητά μας, η καλύτερη εκδοχή του εαυτού μας. Να αφουγκραστούμε τον εαυτό μας και να δούμε ποιο είναι το καλύτερό μας και να το βγάλουμε στην επιφάνεια, να το καλλιεργήσουμε και να είμαστε αυτοί που μας ταιριάζει να είμαστε. Έτσι. Λοιπόν, τι θα συμπληρώσουμε.
Γιώργο, θα πεις κάτι σήμερα? Ναι. Έχουμε χρόνο, έτσι δεν είναι? Έχουμε πολύ χρόνο ακόμα. Ναι. Πώς έχουμε? Έλα Γιώργο, και τα δύο μικρόφωνα. Γεια σας και από μένα. Ένα πράγμα που θέλω να πω είναι ότι είμαι σήμερα πολύ χαρούμενος που είμαι εδώ πέρα και βλέπω όλους εσάς. Και γίνονται τις συζητήσεις που ξυπνά τη συνείδηση. Αλλά είμαι λίγο λυπημένος γιατί βλέπω ότι από 40 και πάνω είμαστε εδώ. Κάνας 20, 17 δεν είναι να τα ακούσει. Όπως είπατε η Χριστίνα για τα παιδιά. Ναι. Δηλαδή, αυτό λίγο με ανησυχεί με κάνει. Τώρα που λέτε στο να έχω και να είμαι. Με τα χρήματα, εγώ ξέρω ότι έχω πάθει ατύχημα. Έχω κάνει απειρία στο πόδι. Τα έχω χάσει όλα. Αυτά που είχα τα χάσα. Χρήματα, δουλειά, 3 χρόνια τώρα είμαι άνεργος. Παρόλο που έχασα αυτά όμως, έχω αποκτήσει κάποια άλλα. Ας πούμε, μπορεί να μην έκοψαν το πόδι, αλλά έχω το πόδι. Έχω χάσει όλους τους φίλους, αλλά έκανα εσάς φίλους. Και το πιο δύσκολο πράγμα είναι να μην είσαι τίποτα. Έχει προσπαθήσει κανείς να μην είναι τίποτα για 10 λεπτά, για 5 λεπτά. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Να μην είσαι τίποτα. Και αυτό προσπαθώ να κάνω τώρα εγώ, να καταφέρω να μην είμαι τίποτα για 5 λεπτά. Γιατί άμα καταφέρεις να μην είσαι τίποτα για 5-10 λεπτά, γίνεσαι τα πάντα. Όποιος το προσπαθήσει θα δει πώς είναι αυτό το πράγμα. Είναι μέσω διαλογισμού. Είναι επιστημονικά τεκμηριωμένο, δηλαδή έχει σχέση με τον εγκέφαλο και με νευροεπιστήμες. Και όταν μπεις σε αυτή την κατάσταση να μην είσαι τίποτα για 5 λεπτά, όποιος το δοκιμάσει, θα νιώσει, παιδιά, αλλάζει όλος το εαυτός προς το καλύτερο. Δεν φοβάται. Και το άλλο που είπατε, να έχεις πλέον. Καλά είναι να έχεις, και χρήματα είναι καλά να έχεις, και φίλους να έχεις, και ωραία αμάξια να έχεις, όλα ωραία είναι. Το πρόβλημα είναι η προσκόλληση, όπως είπε και η Χριστίνα. Αν τα χάσεις, γιατί όλα χάνονται, όλα φτύρονται. Αυτή η ζωή είναι θάνατος, όλα. Και το αμάξι θα τρακάρει το καινούριο, και τους φίλους σου θα χάσεις, και τους γονείς σου θα κάνουν να χάσεις, και τα παιδιά σου, κάποια παιδιά θα κάνουν, οι γονείς σου θα κάνουν, και μετά. Δηλαδή, το θέμα είναι να μην προσκολείσαι, να τα χαίρεσαι όλα αυτά που έχεις, τα χρήματά σου, τους φίλους σου, να γελάς, αλλά μην είσαι προσκολλημένος. Γιατί αν τα χάσεις, μετά παίρνεις σε κατάληψη. Εκεί αρχίζει η κατάληψη. Αυτά. Ευχαριστώ. Ωραία, λοιπόν, το ξαναλέμε ακόμη μια φορά, έτσι, με αφορμή με αυτά που είπε και ο Γιώργος, ότι δεν είναι κακό βεβαίως να έχεις, αλλά όταν είσαι πλούσιος μέσα, πολλές φορές μπορεί να... Κοιτάξτε, πολλές φορές έχεις, αλλά αισθάνεσαι ότι δεν έχεις. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν, έτσι, και οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν, αλλά αισθάνονται ότι δεν έχουν. Από φόβο μήπως τα χάσουν. Αυτό το αίσθημα της αυθονίας μπορεί να καλλιεργείται και με λιγότερα αποκτήματα από ότι μπορούμε να έχουμε σε μια τελική φάση. Δηλαδή, αυθονία μπορεί να νιώθει ο καθένας μας. Έτσι. Είτε έχει είτε δεν έχει. Και άμα νιώθει αυθονία μπορεί και να αποκτήσει ακόμα περισσότερα πράγματα. Ορίστε λοιπόν, το λόγο έχει ο Γιάννης. Ναι. Έλα Γιάννη. Ναι. Αυτό τι είναι? Είναι δύο. Το ένα είναι για την κάμερα και το άλλο για τον κόσμο. Έχει και κάμερα. Ναι. Ήθελα να συμπληρώσω τον φίλο που μίλησε πριν. Γεια σας. Για το θέμα
του κενού που είπε. Συμφωνώ με αυτό, γιατί ο Καρτέσιος είπε ότι σκέφτομαι άρα υπάρχω. Αυτό έκανε τεράστιο κακό, γιατί όταν σκέφτομαι είμαι ή στο παρελθόν ή προσβλέπω στο μέλλον, έτσι. Δεν μπορεί να υπάρχω. Άρα θα υπάρξω ή υπήρξα. Άρα δεν βασιζόμαστε, δεν είμαστε στην κατάσταση τη διαλογιστική που είμαστε στο παρόν και αναγκαστικά σκεφτόμαστε. Άρα είμαστε στο παρελθόν ή προσβλέπουμε στο μέλλον. Άρα αναγκαστικά δεν βασιζόμαστε σε αυτό που είμαστε, αλλά σε αυτό που κατέχουμε, γιατί αυτό είναι το παρελθόν. Γιατί όσα έχουμε είναι από το παρελθόν, άρα δεν ξέρω αν ήμουν κατανοητός. Πολύ κατανοητός. Ευχαριστώ πολύ. Ναι. Γιάννη, πολύ κατανοητός. Το είμαι φαίνεται να μην έχει χρόνο. Έτσι δεν είναι, Γιάννη? Το είμαι σαν να μην έχει χρόνο. Ενώ το έχω, έχει χρόνο. Τώρα έχω, αύριο μπορεί να μην έχω. Έτσι. Ενώ το είμαι είναι διαρκές. Λοιπόν, κάποιος άλλος? Εδώ. Έλα. Όχι, δεν είσαι. Μια χαρά. Μάλιστα, περιμένεις αν κάποιος άλλος δήλωνε, δεν παίρνεις τη σειρά κανένα. Είναι η δασκάλα μας, ήταν πολύ καλή δασκάλα. Τα μάθαμε απ' έξω. Τα 4 πρόσωπα του Πανέτη. Ο Πανέτης ήταν στοικός. Ναι. Λοιπόν, είμαστε οι επιλογές μας. Είναι το 4ο πρόσωπο, είμαστε οι επιλογές μας στη ζωή μας. Και μου άρεσε πάρα πολύ αυτό που είπε ο Κωστούρης. Όσο πιο συντονισμένοι είμαστε με το πραγματικό μας εαυτό, με αυτό που πραγματικά δηλαδή είμαστε και ευτυχισμένοι. Μέσα από την βιωματικά δηλαδή. Εγώ όταν είμαι ο εαυτός μου, κάνω μία δράση, κάτι που με εκφράζει, πετάω. Και κάτι άλλο, πολλές φορές διδασκόμαστε από τα παιδιά μας, που δεν έχουν τις εμπειρίες και τα χρόνια ζωής που έχουμε εμείς. Συγκεκριμένα την προηγούμενη εβδομάδα το είπα στο γιο μου, το ότι ήμουν πολύ ευτυχισμένη γιατί έκανα πράγματα που με εκφράζανε, που ήμουν με αυτός μου. Και λέει, αυτό το διάβασες μετά ή το κατάλαβες? Λέω, όχι, το κατάλαβα. Συντονισμένη λοιπόν, Αποστόλη, μου άρεσε αυτή η λέξη, συντονισμένη με τον εαυτό μας. Ωραία. Ναι. Λοιπόν, μέχρι να σκεφτεί κάποιος ποιος θέλει να μιλήσει, αν θέλει να μιλήσει, λέω να σας διαβάσω ένα απόσπασμα από την Ελένη του Σεφέρη, γιατί δεν μπορώ παρά να πάω εκεί όταν σκέφτομαι το φαίνεστε και το είναι. Λοιπόν, η Ελένη, όπως ξέρετε, είχε προδώσει τον άντρα της και είχε πάει με τον Πάρη στην Τρία και όλοι οι Αχαιοί, οι Έλληνες, πήγανε στην Τρία για να την πάρουν πίσω και για να κατά κάποιο τρόπο απαλλαγούν από αυτή την προσβολή. Ναι, αλλά υπήρχε και ένας άλλος μύθος, ότι η Ελένη δεν πήγε ποτέ στην Τρία, αλλά η Ήρα έστειλε τον Ερμή, την πήρε και την πήγε στις ακτές εκεί της Αιγύπτου, στο δέλτα του Νείλου και εκεί ζούσε η Ελένη χωρίς να έχει προκαλέσει ποτέ όλο αυτό που εμείς ξέρουμε στην ιστορία. Λοιπόν, όταν τελείωσε ο Τροϊκός πόλεμος, ο Τεύκρος, αδερφός του Έαντα, είπε να επιστρέψει πίσω στην πατρίδα του Σαλαμίνα. Αλλά ο παπάς του δεν τον δέχτηκε, γιατί θεώρησε ότι δεν είχε βοηθήσει τον αδερφό του, τον Έαντα. Ας μην αναφερθώ στο επεισόδιο, όταν ο Έαντας κατά κάποιο τρόπο αυτοκτόνησε επειδή αισθάνθηκε προσβολή. Λοιπόν,
και γι' αυτό ο Τεύκρος πήγε στην Κύπρο, όπου ίδρυσε μια νέα Σαλαμίνα. Αλλά εκεί στην Κύπρο που ήτανε, ξάπλωσε και δεν μπορούσε να κοιμηθεί γιατί τα ειδόνια κελαϊδούσανε και θυμότανε ότι πριν φτάσει στην Κύπρο πέρασε από το Δέλτα του Νείλου και συνάντησε την Ελένη. Και τώρα έχουμε αυτό, μιλάει στο ειδόνι και θυμάται αυτή τη συνάντηση. Λοιπόν, αηδόνι ποιητάρι, σαν και μια τέτοια νύχτα στα κροθαλάσσι του Πρωτέα, σ' άκουσαν οι σκλάβες Σπαρτιάτισσες και έσυραν το θρήνο. Και ανάμεσό τους, ποιος θα το έλεγε, η Ελένη, αυτή που κυνηγούσαμε χρόνια στο Σκάμαντρο, ήταν εκεί, στα χείλια της ερήμου. Την άγγιξα, μου μίλησε. «Δεν είναι αλήθεια, δεν είναι αλήθεια», φώναζε. «Δεν μπήκα στο γαλαζόπλωρο καράβι, ποτέ δεν πάτησα την αντριωμένη τρία». Με το βαθύ στιθόδεσμο, τον ήλιο στα μαλλιά και αυτό το ανάστημα ίσκη και χαμόγελα παντού, στους ώμουρους, στους μυρούς, στα γόνατα, ζωντανό δέρμα και τα μάτια με τα μεγάλα βλέφαρα ήταν εκεί, στην όχθη ενός Δέλτα. Και στην τρία, τίποτε στην τρία. Ένα είδωλο. Έτσι το ήθελαν οι θεοί. Και ο Πάρης με έναν ίσκιο πλάγιαζε, σαν να ήταν πλάσμα ατόφιο. Και εμείς σφαζόμασταν για την Ελένη 10 χρόνια. Μεγάλος πόνος είχε πέσει στην Ελλάδα. Τόσα κορμιά ρηγμένα στα σαγόνια της θάλασσας, στα σαγόνια της γης. Τόσες ψυχές δοσμένες στις μιλόπετρες, σαν το σιτάρι, και οι ποταμοί φουσκώναν μες στη λάσπη το αίμα, για ένα λινό κυμάτισμα, για μια νεφέλη, μια σπεταλούδα στίναγμα, το πούπουλο ενός κύκλου, για ένα πουκάμισο αδιανό, για μιαν Ελένη. Αυτό το φαίνεστε, έτσι, η απάτη. Πόσοι άνθρωποι χάσαν τη ζωή τους για ένα ψέμα. Γιατί η Ελένη δεν ήταν εκεί. Λοιπόν, βέβαια ο Σεφέρης μιλάει για όλες αυτές τις περιπέτειες της ελληνικής ιστορίας που χάθηκαν άνθρωποι και δεν ήξεραν την αλήθεια, το είναι, γνωρίζαν μόνο το φαίνεστε. Έτσι. Λοιπόν, αυτό. Θα ήθελε κάποιος άλλος να σχολιάσει. Ναι. Παραπληροφόρηση. Ναι. Έτσι έγινε και με την Ελένη. Αυτό το μύθο πραγματεύεται και ο Ευρυπίδης στην Ελένη, το φαίνεστε και το είναι, και ο Σεφέρης στην Ελένη πάλι, στο δικό του ποίημα. Ακόμη ένα ποίημα μπορούμε να διαβάσουμε, Αποστόλη, που το έχεις και εσύ στο μυαλό σου. Ναι. Ναι. Πού ήταν η Ελένη? Στην Αίγυπτο. Στον Νείλ. Στην Αίγυπτο. Ναι. Στην Κύπρο πήγε ο Τεύκρος, ναι. Και είδησε εκεί τη Σαλαμίνα, σε ανάμνηση της πατρίδας του, της Σαλαμίνας της γνωστής, στον Θεσσαλονικό. Λοιπόν, όπως είπε η Χριστίνα, μας έρχονται στο νου εμάς διάφορα ποίηματα, πεζά, που έχουν σχέση με την αλήθεια και το ψέμα, με το φαίνεστε και το είναι. Εγώ σκέφτηκα ένα πιο κοντά, όχι μυθικό, αλλά πραγματικό, γραμμένο από τον Μανώλη Αναγνωστάκη, ένα πολύ χαρακτηριστικό ποίημα, που λέγεται «Επιτύνδιο» και που θα σας προσγειώσει λιγάκι από τον μυθικό κόσμο. Μανώλης Αναγνωστάκης, λοιπόν, «Επιτύνδιο».
Πέθανες και έγινες κι εσύ ο καλός, ο λαμπρός άνθρωπος, ο οικογενειάρχης, ο πατριώτης. 36 στέφανα σε συνοδέψανε, 3 λόγοι αντιπροέδρων, 7 ψηφίσματα για τις υπέροχες υπηρεσίες που προσέφερες. Άρε Λαβρέντη, εγώ που μόνο το ήξερα τι κάθαρμα ήσουν, τι κάλπικος παράς, μια ολόκληρη ζωή μέσα στο ψέμα. Κοιμού εν ειρήνη, δεν θα έρθω την ησυχία σου να ταράξω. Εγώ, μια ολόκληρη ζωή μες στη σιωπή, θα την εξαγοράσω πολύ ακριβά και όχι με τίμημα το θλιβερό σου το σαρκείο. Κοιμού εν ειρήνη, όσοι ήσουν πάντα στη ζωή, ο καλός, ο λαμπρός άνθρωπος, ο οικογενειάρχης, ο πατριώτης. Δεν θα είσαι ο πρώτος, ούτε δά και ο τελευταίος. Και αφιερωμένο, επειδή το είπε γι' αυτό, στο Χρήστο, πάει το αναγνωστάκι για σένα. Ο αναγνωστάκι. Άκου να δεις πώς συμφωνώ μαζί σου. Απέτηση της αλήθειας. Ποιας αλήθειας? Ναι, βεβαίως. Έλα, Θανάση μου. Έστω και αυτό. Το ποίημα που άκουσα. Καλησπέρα σε όλους. Ονομάζομαι Θανάσης. Το ποίημα του Λάκας νομίζω ότι είναι ό,τι καλύτερο ακούστηκε μέχρι τώρα. Η αλήθεια όταν λέγεται ομή είναι και πιο κατανοητή. Ευχαριστώ. Όταν ζούμε σε μια κοινωνία που καταλαβαίνουμε ότι οι άνθρωποι φαίνονται και δεν είναι, πώς νιώθουμε. Και όταν μετά, ας πούμε, λέγονται λόγια για κάποιον άνθρωπο και εμείς ξέρουμε ποιος άνθρωπος είναι, πώς νιώθουμε. Τι ωραία που θα ήταν να ζούμε σε μια κοινωνία που υπάρχει ειλικρίνεια, που καθένας είναι ο εαυτός του και τολμάει και το λέει και αγαπάει τον εαυτό του και αγαπάμε και τους άλλους. Και... Ουτοπία. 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 Λοιπόν, θέλετε να πείτε κάτι άλλο, να προσθέσετε στη συζήτησή μας? Μήπως, Αθανάση, που ξεκίνησες, θα ήθελες... Έλα. Ναι, πριν όμως, θα μας πεις το όνομα? Γιώργος. Έλα, Γιώργη. Γιώργος. Θα ήθελα να δώσω μια άλλη προοπτική στη σκέψη αυτή και να πω πόσες ζωές ζούμε. Πόσες ζωές ζούμε. Ζούμε μια ζωή. Δεν ξέρω. Εγώ λέω ζούμε 3 ζωές. 3. Ζούμε τη ζωή που συναστρεφόμαστε με τους δικούς μας ανθρώπους. Ζούμε την προσωπική μας ζωή που ξέρει π.χ. η γυναίκα μου ότι έχω ένα σημάδι που είναι προσωπικό και έχουμε και τη μυστική μας ζωή, αυτό που ανέφερε πριν η Μάγδα, που είναι η σκιά μας, που δεν ξέρει κανένας ούτε ο εαυτός μας. Ευχαριστώ πολύ. Γιώργη, να, αυτό λέμε, θέλουμε να τη φανερώσουμε αυτή τη μυστική ζωή για να νιώθουμε πιο άνετα. Έλα. Κάποιος άλλος? Έλα, Γιώργη. Αθανάση. Σε αναβαφτιστικά. Ναι, εγώ σε βαφτίζω αυτήν την ώρα. Λοιπόν, πολύ ωραία όλα αυτά που έχουμε πει μέχρι στιγμής. Λοιπόν, θέλω να αναφερθώ στο φίλο μου τον Χρήστο τον Πολατίδη, που λέει το εξής. Το έχειν και το είναι. Σε όλους αυτούς που λένε, αν έχεις τότε και είσαι, αν έχεις τότε και, αν έχεις τότε, αν έχεις, αν. Απαντώ. Μόνο αν είσαι, μόνο αν είσαι τότε, μόνο αν είσαι τότε και, μόνο αν είσαι τότε και έχεις. Γιατί το έχει και έχεσθε. Ενώ το είναι μόνο είναι. Πω, πολύ ωραίο. Αυτός ο φίλος ποιος είναι? Ο φίλος σου, πώς τον είπες? Είναι ο κύριος Χρήστος Πολατίδης, είναι από Σέρες. Μάλιστα. Θα το γνωρίσει. Μάλιστα, θα το γνωρίσουμε, βεβαίως. Σπουδαίο ποίημα. Ναι. Σπουδαίο ποίημα, πάρα πολύ ωραίο. Ναι.
Πάρα πολύ ωραίο ποίημα. Αθανάση, κάτι σε θέλει ο Απόστολος. Λοιπόν, τι λέτε? Έχουμε κάτι άλλο να προσθέσουμε στη συζήτησή μας? Πάρα πολύ ωραίο αυτό, πώς έτυχε να κλείσουμε με ποίηματα. Ναι, ναι, πολύ. Λοιπόν, ναι. Μπάμπη, θες εσύ κάτι να πεις, Μπάμπη? Το Μπάμπης δεν με ακούει. Θέλεις να προσθέσεις κάτι? Όχι. Λοιπόν, ήδη σήμερα κάποιοι ζεστάθηκαν έτσι εδώ, γιατί έχει και ζέστη και τα λοιπά. Σκεφτόμαστε την άλλη φορά ίσως να κάνουμε μια βόλτα έτσι στη φύση, κάπου που να είναι προσιτά σε όλους, να δώσουμε μια... Καλησπέρα. Χαίρετε. Λέγομαι Βασίλειος Γούσιος. Παρακολουθώ τις εκδηλώσεις του κύκλου αυτού του φιλοσοφικού. Θεωρώ ότι είναι μια ευτυχή συγκυρία το ότι αρχίζουν και αναπτύσσονται σχετικοί όμιλοι στην πόλη μας, διότι έχει καθιζάνει αυτό που λέμε το ερευνητικό περί τη φιλοσοφία ενδιαφέρον. Στην προκειμένη περίπτωση, εκείνο το οποίο πρέπει να τονίσουμε σαν αδύρυτο αναγκαιότητα είναι η ανάπτυξη της νεοπλατωνικής φιλοσοφίας, η οποία διαλαμβάνει φιλοσοφία, εσωτερισμό, αλλά και πολιτική σκέψη και πολιτική δράση. Αυτά τα οποία γράφει ο Επίκουρος, ότι πρέπει να είμαστε ελαφραίοι στην ζωή, είναι απορριπταία και δεν μπορούν να έχουν καμία σχέση με τον Έλληνα, τον ακρεφνή Έλληνα. Έτσι, στα πλαίσια αυτά, λοιπόν, θα πρέπει να κινηθούμε και να αναζητήσουμε τις αιτίες αυτής της κακοδαιμονίας, η οποία δέρνει και όλοι είμαστε διαπιστωτέ, δηλαδή διαπιστώνουμε ότι υπάρχουν αυτές οι καταστάσεις της αρνητικότητας, της εντόν αρνητικότητας σε όλους τους τομείς της εθνικής μας ζωής, από την πολιτική έως τον πολιτισμό, την γλώσσα, η οποία κακοποιείται και αντικαθίσταται ως ημέρα καθημερινώς από ένα βάρβαρο, μιξοβάρβαρο, αγγλοελληνικό ιδίωμα, και δεν έχουμε βέβαια και την ευαισθησία, το θάρρος, το φιλότιμο να αντισταθούμε. Και γι' αυτό θεωρώ απαραίτητη προϋπόθεση η ανάπτυξη του ενδιαφέροντος αυτών των ομίλων φιλοσοφικής διερευνήσεως, να αναπτυχθούν σε όλα τα επίπεδα αυτά του επιστητού και να δραστηριοποιηθούν προς την κατεύθυνση της συγκροτήσεως ομίλων δράσεως. Καλό είναι βέβαια να αναδυφούμε στα δέλτους της ελληνικής φιλοσοφίας, αλλά δεν αρκεί. Όπως δεν ήρκεσε η μελέτη της φιλοσοφίας στον κήπο του Επικούρου. Ήταν ένας μηδενισμός, ακρεφνής μηδενισμός, δεν άφησε τίποτα του ουσιαστικό. Αντιθέτως, η φιλοσοφία του Επικτήτου, ο οποίος ήταν ένας απλός φρεάντλης, ένας νευροκουβαλητής, ο οποίος είναι ο ιδρυτής του νέου Πυθαγορισμού και του Αμμονίου Σακά, ο οποίος ήταν ένας απλός αχθοφόρος, ο οποίος δημιούργησε τον νέο πλατωνισμό και μας έδωσε τα ενδόσημα για να κινηθούμε. Αλλά βέβαια μεσολάβησαν χρόνοι δύσεκτοι, σκοτεινοί, ο Μεσαίων ο καλούμενος, δεν απαλύνει αυτό ο όρος. Έχουμε μια στιγερά, δογματική δικτατορία εν Ελλάδη εδώ και 1600 χρόνια, από την οποία θα πρέπει να αποστούμε και να την αποτινάξουμε. Γι' αυτό χρειάζεται δράσεις σε όλα τα επίπεδα του επιστητού και του είναι μας. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Βασίλη, αυτό που λες συμφωνεί απολύτως με το φιλοσοφικό καφενείο Φως σε δράση. Ο κύριος Αυγουστάτος το τονίζει διαρκώς ότι πρέπει να περνάμε και σε δράση. Λοιπόν, σιγά σιγά θα συγκροτηθούμε, έτσι, και κάπως θα ενεργήσουμε, ίσως του χρόνου που θα ξεκινήσουμε από την αρχή, από το Σεπτέμβρη. Ο Ιούνιος τώρα θα είναι η τελευταία μας συνάντηση. Αφήσουμε Ιούλιο και Αύγουστο που είναι καλοκαίρι και από το Σεπτέμβρη θα δρομολογήσουμε και κάποια δράση. Να είμαστε καλά, να περνάμε καλά και να πάντα να βρισκόμαστε, να συναντιόμαστε, να ανταμώνουμε.